Σαν να μην έφτανε η χθεσινή πτήση των δύο ρωσικών στρατηγικών βορβαδιστικών του Πολ F-95MS πάνω από τα διεθνή ύδατα της Βερίγκιας θάλασσας, δίπλα στην Αλάσκα, και το μήνυμα που αυτή έστειλε στη Δύση, η ρωσική πλευρά συνέχισε λίγο αργότερα με μία ακόμα πτήση στρατηγικών βορβαδιστικών, σηκώνοντας αυτή τη φορά στον αέρα τα αποκαλούμενα και ως κύκνους αεροσκάφη του Πολ F-160, επιλέγοντας να πετάξουν πάνω από τα διεθνή ύδατα της θάλασσας του Μπάρεντς και της Νορβηγίας, προκαλώντας φυσικά συναγερμό στις δυνάμεις του ΝΑΤΟ, που τις τελευταίες ώρες παρακολουθούν με πολύ προσοχή αυτή την αυξημένη κινητικότητα των ρωσικών πυρηνικών δυνάμεων, προσπαθώντας να την αξιολογήσουν. Τα συγκεκριμένα αεροπλάνα, όπως αναφέρει η ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, διεξήγαγαν μια προγραμματισμένη πτήση 13 ωρών, κατά την οποία φυσικά χρειάστηκε να πραγματοποιηθεί εναέριος ανεφοδιασμός, και που όπως πάντα καταλήγει ότι όλες οι πτήσεις αεροσκαφών των αεροδιαστημικών δυνάμεων της Ρωσίας πραγματοποιούνται αυστηρά σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες για τη χρήση του εναέριου χώρου. Αξίζει όμως να επισημανθεί ότι η περιοχή στην οποία πέταξαν, δηλαδή πάνω από τη θάλασσα της Νορβηγίας και με απλά λόγια δίπλα στην Νορβηγία, βρίσκεται στο επίκεντρο της συζήτησης τις τελευταίες ημέρες. Όχι η θάλασσα, η Νορβηγία. Καθότι σύμφωνα με την αποκαλυπτική έρευνα που πραγματοποίησε και δημοσίευσε ο Seymour Hersh, ένας από τους κορυφαίους εν ζωή δημοσιογράφους, όπως τον αποκαλεί και η ειδησιογραφική ιστοσελίδα CNN.gr, για τις εκρήξεις που έγιναν στον ουραγό Nord Stream, έγραψε ότι η Νορβηγία ήταν αυτή που πραγματοποίησε την τελική πυροδότηση. Ίσως λοιπόν η χθεσινή πτήση των κύκνων δίπλα στην Νορβηγική θάλασσα να μην είναι τόσο τυχαία.